Άστο να πάω με τη φωνή. Να βάλω φωνή καλύτερα, αφού μου το λέτε. Skip. Το fucking game. Τι στο μπούτσο πρέπει να κάνω. Εγώ είμαι το φάντασμα. Τι στο μπούτσο πρέπει να κάνω. Γίνεται από εκεί έξω. Όχι, δεν γίνεται. Πως χρειάζεται κάτι. Αυτό δεν το λες τρομακτικό παιχνίδι. Στα τρομακτικά παιχνίδια το βρήκα. Πρώτο στο games.gr. Δεν ξέρω αν το έχω ξαναπαίξει. Τι στο μπούτσο πρέπει να κάνω τώρα. Πρέπει να έχω. Πάμε να πούμε τα κάλαντα. Μπλαντού. Αφήστε με ρε. Κάτσε. Πού είναι το υπνοδωμάτιο. Να κοιμηθώ ρε μαλάκα. Τι στο μπούτσο. Πώς πατάμε το space. Έτσι. Πρέπει να κουνήσεις τη μαλακία. Τότε άστο. Yes. Οκ, δεν θα παίξω και πολύ. Γεια σας. Δεν μπορώ να παίξω άλλο. Οκ.